Μια εκδήλωση διαφορετική από τις άλλες και συγκινητική για όσες έχουν γίνει ήδη μητέρες. Είχαν την ευκαιρία να δουν την Κυριακή όσοι βρέθηκαν στο Λευκό Πύργο. Περισσότερες από 200 γυναίκες από τη Θεσσαλονίκη κάθισαν στο πλακόστρωτο, πήραν στην αγκαλιά τα παιδιά τους και τα θύλασαν μπροστά στα μάτια των περαστικών. Την ίδια ώρα, εκατοντάδες άλλες μητέρες σε 28 πόλεις της χώρας έκαναν ακριβώς το ίδιο, συμμετέχοντας στον πανελλαδικό ταυτόχρονο θυλασμό στο πλαίσιο της εβδομάδας μητρικού θυλασμού. Σκοπός της εκδήλωσης, που διοργανώνεται από εθελόντριες μητέρες, η ενημέρωση γύρω από τους μύθους και τις αλήθειες της πολυτιμότερης προσφοράς της μητέρας προς το παιδί της. Μεταφέρουμε στον κόσμο το μήνυμα ότι ο θυλασμός είναι το πιο φυσιολογικό πράγμα που μπορεί να γίνει. Να βγούμε έξω, να φανούμε. Για την εργαζόμενη μητέρα είναι πολύ μεγάλη πρόκληση το να συνεχίσει το θυλασμό. Εμείς είμαστε εδώ βέβαια για να τη βοηθήσουμε. Διεκδικούμε να υπάρξουν οι συνθήκες στην ελληνική κοινωνία πρώτα-πρώτα, αλλά και στην εργασία, ούτως ώστε να μπορεί μια γυναίκα να συνεχίσει να θυλάζει το μωρό της ακόμα για όσο περισσότερο καιρό γίνεται.